Όταν αρχίζεις να φροντίζεις τον εαυτό σου, αρχίζεις να νιώθεις καλύτερα, να δείχνεις καλύτερα και ακόμα να προσελκύεις καλύτερες φιλίες. Οι φιλίες που ξεκινούν μεταξύ 16 και 28 ετών έχουν περισσότερες πιθανότητες να είναι δυνατές και να διαρκέσουν. Τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα μετά το ξύπνημα δεν θα θυμάσαι τίποτα. Είναι δυνατόν να πεθάνεις από φόβο, καθώς το σώμα απελευθερώνει μεγάλη ποσότητα αδρεναλίνης, η οποία μπορεί να γίνει τοξική σε υψηλές δόσεις. Το να ξυπνάς στη μέση της νύχτας, χωρίς προφανή λόγο, μπορεί να υποδηλώνει ότι κάποιος σε ονειρεύεται. Όταν κάποιος σου λείπει, υπάρχει 84% πιθανότητα να εμφανιστεί στο όνειρό σου. Οι άνθρωποι τείνουν να προτιμούν τη μουσική καλλιτεχνών, των οποίων η δημόσια προσωπικότητα μοιάζει με τη δική τους. Ο ύπνος αμέσως μετά τη μελέτη βελτιώνει την απομνημόνευση όσων έμαθες. Μελέτες δείχνουν ότι άτομα που χρησιμοποιούν σαρκασμό ενστικτωδώς για να απαντήσουν σε ασήμαντες ερωτήσεις έχουν υγιές μυαλό. Σε μια ομάδα, οι άνθρωποι τείνουν να κοιτάζουν αυτόν με τον οποίο νιώθουν μεγαλύτερη οικειότητα όταν όλοι γελούν μαζί. Οι άνθρωποι προτιμούν να αλλάξουν την αλήθεια παρά να αλλάξουν τη γνώμη τους για τους άλλους. Το να ξυπνάς μόλις 1 ώρα νωρίτερα μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο κατάθλιψης κατά 23%. Οι γονείς που βλέπουν την αποτυχία ως κάτι αρνητικό τείνουν να έχουν παιδιά που πιστεύουν ότι η νοημοσύνη είναι σταθερή και δεν μπορεί να αναπτυχθεί. Οι μοναχικοί άνθρωποι συνηθίζουν να κάνουν ζεστά και μεγάλης διάρκειας μπάνια για να αντισταθμίσουν την έλλειψη κοινωνικού κύκλου και συναισθηματικών δεσμών. Όταν σε αγνοεί κάποιος που σου αρέσει πολύ, η αντίδραση του εγκεφάλου σου μοιάζει με σωματικό πόνο. Τα παιδιά που μεγαλώνουν σε στρες περιβάλλον με αυστηρούς γονείς έχουν μεγαλύτερη τάση να αναπτύσσουν τη συνήθεια να υπεραναλύουν ως ενήλικες. Οι άνθρωποι τείνουν να εκτιμούν περισσότερο τη συναισθηματική νοημοσύνη παρά τη γνωστική σε έναν πιθανό σύντροφο. Το ανθρώπινο κεφάλι μπορεί να παραμένει συνειδητό για περίπου 20 δευτερόλεπτα μετά τον αποκεφαλισμό. Οι άνθρωποι που βοηθούν συχνά τους άλλους τείνουν να είναι πιο ευτυχισμένοι και λιγότερο επιρρεπείς στην κατάθλιψη καθώς γερνούν. Οι άνθρωποι είναι πιο ειλικρινείς όταν είναι σωματικά κουρασμένοι, γι' αυτό πολλοί ομολογούν πράγματα σε νυχτερινές συζητήσεις. Όσοι ανησυχούν και σκέφτονται υπερβολικά τείνουν να έχουν υψηλότερη λεκτική νοημοσύνη, κριτική σκέψη και δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Οι άνθρωποι είναι φυσικά πιο ευτυχισμένοι όταν μένουν απασχολημένοι. Τα κορίτσια που οριμάζουν νωρίς έχουν μεγαλύτερη τάση για παραβατικές συμπεριφορές και συναισθηματική επιθετικότητα στη ζωή τους. Όταν συνομιλείς με μια γυναίκα, χρησιμοποίησε το όνομά της συχνά, γιατί αυτό ενισχύει τη σύνδεση και την κάνει να σε συμπαθεί περισσότερο. Οι γυναίκες είναι εξαιρετικές στην επίλυση προβλημάτων. Όταν είναι λυπημένες, χρειάζονται απλώς κάποιον να τις ακούσει προσεκτικά. Οι γυναίκες περνούν μεγάλο μέρος της ημέρας, σκεπτόμενες τι αγαπούν. Το να αγκαλιάζεις μια γυναίκα για 20 δευτερόλεπτα βελτιώνει την αυτοπεποίθηση και την ευτυχία της. Οι γυναίκες θυμούνται περισσότερο άντρες με βαθιά φωνή παρά αυτούς με πιο ψηλή. Οι άνθρωποι που αυνανίζονται καθημερινά έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο κόπωσης, αδυναμίας, πρόωρης εξπερμάτισης και μπορεί να αντιμετωπίσουν δυσκολίες σε σεξουαλικές δραστηριότητες με σύντροφο. Η υπερβολική αυνανισμός μπορεί να προκαλέσει τραυματισμούς στο πέος, αλλαγές στην όραση, πόνους στη μέση,
πόνο στους όρχεις και τριχόπτωση. Ποια από αυτές τις περιέργειες σου τράβηξε περισσότερο την προσοχή? Μοιράσου τη γνώμη σου στα σχόλια παρακάτω. Παρακαλώ, κάνε like σε αυτό το βίντεο και εγγράψου για περισσότερο περιεχόμενο. Ευχαριστώ που παρακολούθησες.